Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να κατεβάσετε mod στο Minecraft Bedrock Edition στα κινητά και στα tablet. Φυσικά αν είναι ψεύτικο το Minecraft δεν δουλεύει. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω. Κατεβάζετε αυτή την εφαρμογή. Μόλις την κατεβάσετε, την πατάτε. Πρέπει να έχετε καλό σήμα για να δουλέψει. Όταν μπαίνετε βλέπετε μια καρτέλα από mods. Και τώρα είναι η εφαρμογή είναι δωρεάν και τα mod επίσης είναι δωρεάν. Και που θα σας δείχνει διαφημίσεις. Δεν τις γλιτώνουμε τις διαφημίσεις. Δεν φτάνει όπως τώρα. Ναι, ο Εκτενολάστης θα το κόψει. Φυσικά και όχι, θα αποφέρετε σήμερα, δεν θα κόψω καμία διαφήμιση. Να δείτε και πόσες διαφημίσεις μπορείτε να βγάλετε σιγουρότατα. Τέλος πάντων, σας επιστρέφω τώρα πίσω τον Οντίζ 12. Λοιπόν, και πείτε πως μερικοί θέλουν να βρουν συγκεντρωμένα mods. Και εδώ γράφει και π.χ. αμάξια, αλλά στα αγγλικά γιατί ελληνικά δεν καταλαβαίνει. Car. Εδώ δείχνει πολύ ωραία mods και άλλη διαφήμιση. Και πάλι υδροβλάσεις. Όπως σας είπα, δεν γλιτώνετε τις διαφημίσεις. Θα υποφέρετε όπως υποφέρω και εγώ να κόβω κάθε διαφήμιση στα games που παίζουν τον 12. Τέλος πάντων, σας τον επιστρέφω. Λοιπόν, περιμένουμε λίγο. Ωραία. Και τώρα πάμε. Παιδί μου π.χ. θέλει κάποιος αυτό το mod. Το βλέπει πως λέγεται και βλέπει φωτογραφίες, βίντεο. Αυτά όμως που λέει πως πρέπει να κάνετε στις ρυθμίσεις, αν δεν το κάνετε δεν θα δουλέψει το mod. Όπως εδώ βλέπουμε πως είναι το 1, το 3 και το 4 αυτά. Λοιπόν, μετά βλέπουμε εδώ τα craft που μπορούμε να κάνουμε στο mod. Και τώρα θέλετε να κατεβάσετε αυτό το mod. Π.χ. τώρα πατάμε αυτό το κουμπί. Κι άλλη διαφήμιση που δεν τη γλιτώνετε. Πάλι υδροβλάσεις, δεν το γλιτώνετε καθόλου. Ναι. Λοιπόν, τώρα σας εμφανίζει αυτό το κουμπί. Το πατάτε και βγαίνει το Minecraft και πολλές άλλες εφαρμογές. Το πατάτε και περιμένουμε να μπει. Περιμένουμε να μπει και όταν μπει ωραία, στα 10%. Έλα, δούλεψε. Πάντα θα περιμένετε σε αυτή την κατάσταση, δεν γίνεται, γιατί τώρα μόλις μπούμε θα μας στείλει το Minecraft πάνω μηνύματα πως μπήκε το mod για να ξέρουμε. Ορίστε. Τώρα πάμε και τώρα θα με ρωτήσετε πώς κάνουμε κόσμο. Θα κάνουμε δημιουργία. Θυμάστε πώς γίνεται. Ναι. Εδώ
καθώς είναι αμάξια, οπότε ναι. Εδώ. Λοιπόν, πρώτα πάμε εδώ για να μην το ξεχάσω και είναι αυτό και αυτά από ό,τι θυμάμαι. Λοιπόν, τώρα πάτε εδώ και εδώ βλέπετε όλα τα mod που μπορεί να έχετε κατεβάσει. Ωραία, το πατάτε. Όμως τώρα να βάλεις τα άλλα δύο. Πρέπει να βάλεις τα άλλα δύο. Ναι. Βάζουμε και αυτά που θα χρειαστούν. Ξανά ήρθε ο Εντουροβλάσης. Ο Νόντας, όπως το είδατε, ξεχνάει κάποιες φορές. Γι' αυτό εντάξει, λάθη γίνονται. Τέλος πάντων, ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, τώρα που έχουμε πάρει εδώ, πάμε εδώ. Όμως τώρα π.χ. έχει μόνα της. Τώρα δεν πατάω αφαίρεση γιατί δεν θα μπει το mod. Τώρα τα κρατάμε όπως είναι. Και πατάμε δημιουργία. Τώρα περιμένουμε λίγο να φτιαχτεί ο κόσμος, γιατί έτσι είναι το Minecraft. Εδώ λέει κάποια αρχιστά γράμματα. Όποιος θέλει όμως μπορεί να τα διαβάσει. Να κάνετε stop το βίντεο και να τα διαβάσει. Λοιπόν, έχουμε μπει στο Minecraft, στο κόσμο. Τώρα εδώ ψάχνετε τι άλλο έχει μπει. Εδώ έχει μπει ένα αμάξι, θα δούμε τι άλλο θα μπει. Εδώ, όπως καταλαβαίνουμε, τίποτα. Εδώ πολλά, αλλά δεν είναι νέα αμάξια. Πολλά πράγματα. Και εδώ τίποτα, λοιπόν. Το μόνο να ορίστε τα αμάξι μας. Μπαίνουμε και μπορούμε να οδηγήσουμε. Βέβαια υπάρχουν και άλλα mod με αμάξια που έχουν πιο πολλά, απλά αυτό το mod έχει μόνο ένα. Στο άλλο και δεν υπάρχουν μόνο με αμάξια, υπάρχουν και με super ήρωες ή με όπλα ουπί ή με μαγικά όπλα. Γενικά ό,τι θέλετε, απλά για να τα βρείτε πρέπει να γράψετε στα αγγλικά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο από τον Οντί 12, γεια σας.